Η Λίμνος, το μακευτικό νησί του βορειοανατολικού Αιγαίου, είναι ο ιδανικός προορισμός για όσους αναζητούν ένα μέρος για ήρεμες και χαλαρωτικές διακοπές. Ιδανική επιλογή για μια αξέχαστη διαμονή στο νησί είναι το ξενοδοχείο Λίμνος Village Resort, που βρίσκεται στον όρμο Πλατή, σε μία από τις δημοφιλέστερες παραλίες του νησιού, με κρυστάλλινα νερά και ψηλή άμμο. Το Λίμνος Village Resort διαθέτει 134 μονόκλινα και δίκλινα δωμάτια, αλλά και σουίτες για 4 άτομα, ιδανικές και για οικογένειες. Όλες οι μονάδες είναι διακοσμημένες με ιδιαίτερο γούστο και είναι ευρύχωρες για άνετη διαμονή. Το ξενοδοχείο διαθέτει πολλές εγκαταστάσεις, όπως γήπεδα τένις, πισίνα και παιδική πισίνα, οργανωμένες με ξαπλώστρες για άνετες και ξεκούραστες διακοπές. Επίσης, μπαρ, εστιατόρια και αίθουσες συνεδριάσεων, με χωρητικότητα έως 100 άτομα, καταστήματα και μίνι μάρκετ, υποδομές για θαλάσσια σπορ, beach bar, χώρο στάθμευσης, καθώς και μια μεγάλη ποικιλία από οργανωμένες υπηρεσίες. Στόχος μας είναι να προσφέρουμε μια ευχάριστη και ξεκούραστη διαμονή σε όλους τους επισκέπτες μας, ικανοποιώντας την κάθε επιθυμία τους. Οι μονάδες είναι καλέσθητες και λειτουργικές, για να προσφέρουν ξέγνιαστη και ξεκούραστη διαμονή, ακόμη και για τους πιο απαιτητικούς επισκέπτες. Το ξενοδοχείο Λίμνος Village Resort βρίσκεται στην παραλία του Πλατή, μόλις λίγα χιλιόμετρα από τη Μύρινα, την πρωτεύουσα και το κύριο λιμάνι της Λίμνου, και θεωρείται μία από τις ομορφότερες και πιο δημοφιλείς παραλίες του νησιού, λόγω της ψηλής άμμου και των καθαρών νερών της. Το Λίμνος Village Resort Hotel σας περιμένει να ζήσετε μια αξέχαστη εμπειρία διαμονής, απολαμβάνοντας την πατροπαράδοτη ελληνική φιλοξενία, σε συνδυασμό με υπηρεσίες υψηλού επίπεδου, σε ένα μαγευτικό νησί που συνδυάζει ένα φυσικό περιβάλλον απαράμιλης ομορφιάς με έναν πολιτισμό που ξεκινάει από τα βάθη των αιώνων. Λίμνος Village Resort Hotel, για μια αξέχαστη και υπέροχη διαμονή.